σε όλη την προεκλογική περίοδο το μόνο που υποσχέθηκα στους πολίτες της Πιερίας ήταν ότι θα είμαι κοντά τους, τα δικά τους προβλήματα θα είναι και δικά μου και θα εργαστώ με πάθος για να φέρουμε στην Πιερία αυτά τα πράγματα που τις αξίζουν, για να λύσουμε χρόνια προβλήματα που ταλαιπωρούν την Πιερία και να δώσουμε και μια αναπτυξιακή πορεία με πολλή δουλειά, να δημιουργήσουμε νέες θέσεις εργασίας, να δούμε το πρωτογενή τομέα που είναι η κινητήριο δύναμης μαζί με τον τουρισμό στο νομό μας και να αξιοποιήσουμε όλα τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει ο τόπος μας. Αυτό πώς θα επιτευχθεί? Καταρχήν πρέπει να κάνουμε ένα σχέδιο, να ακολουθήσουμε μια στρατηγική και μαζί όλοι ενωμένοι, όλοι οι φορείς, δήμαρχοι, περιφέρεια, βουλευτές και να κάτσουμε να συμφωνήσουμε σε ορισμένα πράγματα και από εκεί πέρα να τα διεκδικήσουμε. Ξέρουμε τι πρέπει να γίνει στην Πιερία, ξέρουμε ποια είναι τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα, ξέρουμε ότι έχει τεράστιες δυνατότητες από τον Όλυμπο μέχρι όλο την ακτογραμμή. Έχουμε να δώσουμε πολλά, έχουμε το πρωτογενή τομέα, έχουμε εξαιρετικά προϊόντα της πιερικής γης που μπορούμε, να σου πω ένα παράδειγμα, το ακτινίδιο και το σταφύλι. Είναι τα δύο προϊόντα αυτή τη στιγμή που πουλούνται σε όλο τον κόσμο από τα πιερικά χέρια δουλεμένα που πραγματικά πρέπει να πάρουν την υπεραξία που τους αξίζει. Υπάρχουν προτάσεις συγκεκριμένες, είμαστε συνεργασία με όλους τους αγροτικούς συνεταιρισμούς. Μπορούμε να πετύχουμε πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά που έχουμε σήμερα. Και αυτό θα προσπαθήσουμε όλοι μας, πιστεύω, και εγώ προσωπικά είναι και το δικό μου προσωπικό στοίχημα. Αισθάνομαι ύψιστη τιμή και βαθιά ευγνώμων για το γεγονός ότι σχεδόν 6.000 συμπολίτες μου της Πιερίας εμπιστεύτηκαν εκ νέου το πρόσωπό μου και την ομάδα συνεργατών και φίλων. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για την ανανέωση της εμπιστοσύνης τους στην ομάδα μας και στο πρόσωπό μου. Να πω ότι κατά την γνώμη μου μάλλον συνεκτιμήθηκε το γεγονός ότι στα 4,5 χρόνια της προηγούμενης κοινοβουλευτικής θητείας προσπαθήσαμε ως ομάδα γραφείου να συντελέσουμε στην εκτέλεση αρκετών και σημαντικών έργων στην Πιερία. Όπως και να έχει, ένα πολύ μεγάλο, πολύ ζεστό και πολύ θερμό ευχαριστώ. Και ο πρώτος μου στόχος και σκοπός είναι με ανανεωμένη και δική μου θέληση να προσπαθήσω από τη νέα θέση της βουλευτίνας της αξιωματικής αντιπολίτευσης να ασκήσω τα καθήκοντά μου συντελώντας την υλοποίηση και συνεργαζόμενοι με τους υπόλοιπους τρεις βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, τους συναδέλφους, να τους συγχαρώ και αυτούς για την εκλογή τους, να συντελέσουμε όλοι μαζί στην ακόμη καλύτερη και ποιοτικότερη αναβάθμιση της Πιερίας σε έργα υποδομών στο νομό, σε έργα κοινωνικής πολιτικής κτλ.